Με κατάνοιξη και παρουσία πλήθους Λαρισαίων πιστών τελέστηκαν σήμερα το πρωί ανήμερα της κοιμήσεως της Θεοτόκου, όρθρος και πανηγυρική θεία λειτουργία στον Ιερό Ναό της Ζωδόχου Πηγής της συνοικίων Αμπελοκήπων. Η μεγάλη θεομητορική εορτή τιμήθηκε πανηγυρικά με τους πιστούς να προσέρχονται για να ανάψουν ένα κερί και να προσευχηθούν σε μια ημέρα ιδιαίτερης σημασίας για την Ορθοδοξία. Στην τελετή παρέσαν εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, ανάμεσά τους ο αντιπρόεδρος της ΔΕΙΑΛ Κωνσταντίνος Αργυρόπουλος και ο πρόεδρος Σχολικής Επιτροπής Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Δήμου Λαρισαίων Χρήστος Αγορίτσας, οι οποίοι αντάλλαξαν ευχές με τους πιστούς. Σήμερα όλος ο ελληνισμός γιορτάζει το Πάσχα του καλοκαιριού. Η κοίμηση του Θεοτόκους με τη Μετάσταση θα δώσει τη χαρμόσυνο μήνυμα της απελευθέρωσης όλων μας από τα πάθη και για την Ελλάδα μας καλύτερες ημέρες. Χρόνια πολλά σε όλους τους εορτάζοντες, χρόνια πολλά στην Ελλάδα μας. Μεγάλη γιορτή σημερινή για την Ελλάδα, για την Ορθοδοξία, για την πόλη μας. Είμαστε εδώ στην Παναγία στη Ζωδόχου Πηγή. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου υγεία σε όλους, υγεία στους πολίτες μας, σε όλο τον κόσμο και του χρόνου να είμαστε πάλι καλά σε αυτήν τόσο μεγάλη μέρα. Ο Ιερός Ναός θα παραμείνει ανοιχτός καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας ως αργά τη νύχτα για την καλύτερη εξυπηρέτηση των ευσεβών χριστιανών που θα προσέλθουν να προσκυνήσουν.